Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Yeah, it's unboxing time. Νομίζω να το θυμάστε αυτό το μέρος από πίσω. Τέλος πάντων, σήμερα θα κάνω unboxing τέλος πάντων. Ένα smartwatch. Ήμουν από τους τυχερούς που πήραν αυτή την τσάντα Keeper από τα Jumbo. Είδα και τη διαφήμιση. Οπότε ήμουν και εγώ από τους τυχερούς που τις πήρε. Τέλος πάντων. Ας το ανοίξουμε. Ουστ. Έχει και καρτελάκι. Καλά. Ποιος το κάνω το καρτελάκι. Ορίστε. Keeper Smartwatch. Αναπαραγωγή μουσικής, ειδοποιήσεις, συμβατότητα με USB, χέρια και hands free. Λοιπόν. Ανοίξε ρε. Τέλος πάντων αυτό μπορεί να πάρει μερική ώρα. Εντάξει, το άνοιξα. Γιατί να βάζουν τόσο δύσκολες συσκευασίες? Σαν τα μπουκάλια της χλωρίνης. Έχει ριχτήρ. Τι αυτά, οδηγίες. Μισό, πάλι παύση. Λοιπόν, έχει αυτό εδώ, πρέπει να έχει USB. Και τώρα το σημαντικότερο απ' όλα, το πλαστικό. Αν είμαστε αστείος, Να το smartwatch. Έχει και αυτό εδώ. Ας το ανοίξουμε όπως είπε ο Μάκης. Βασικά όχι, θέλω να το ζήσω μόνος μου αυτό. Δεν θέλω να με βλέπετε και να ζηλεύετε. Οπα. Για να δούμε τώρα. Οπα, νομίζω έτσι το φοράμε. Γιατί εδώ έχει και τα home buttons. Τέλος πάντων, κουτσά στραβά το έβαλα. Και κάτσε, θέλει φόρτιση. Μάλλον θέλει φόρτιση. Επίσης έλεγε στις οδηγίες ότι πρέπει να κατεβάσω μια εφαρμογή ή να σκανάρω μισό. Ελληνικό είναι αυτό? Όχι. Ναι, εδώ είναι το ελληνικό. Ή να σκανάρω αυτόν τον κωδικό εδώ. Αυτό λέει. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο. Συγχαρητήρια σε όσους πήρατε και εσείς την τσάντα. Ωραία φαίνεται όμως. Έχει εδώ διάφορα. Κάτι μπλε χρώματα. Τέλος πάντων, σε λίγες μέρες έρχονται και τα γενέθλιά μου. Κάποιος ξέρει τι βίντεο θα κάνω γι' αυτό. Δεν πειράζει, στο φυλάω για έκπληξη. Μόνο που δεν θα ανεβεί στα γενέθλιά μου, θα ανεβεί λίγο πιο πριν. Τέλος πάντων, κάντε like και όλα τα ιδιαίτερα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, γεια!